Καλημέρα, καλημέρα! Σήμερα μαθαίνουμε ελληνικά από τη Βεργίνα. Καλώς ήρθες στη Βεργίνα, την πρωτεύουσα της αρχαίας Μακεδονίας και την πόλη όπου βρέθηκε ο τάφος του Φιλίππου, του πατέρα του Αλεξάνδρου. Φτάσαμε στη Βεργίνα, αφήσαμε το αυτοκίνητο πίσω στο πάρκινγκ και πρέπει να περπατήσουμε 1 χιλιόμετρο γιατί από εδώ δεν πάει αυτοκίνητο, βλέπεις την μπάρα. Οπότε πηγαίνουμε προς το Ανάκτορο, παιδιά. Πάμε. Περπατήσαμε ήδη το περισσότερο μέρος και ζεστάθηκα πολύ. Ζεσταίνομαι. Είμαι στην είσοδο του αρχαίου θεάτρου. Πάμε να δούμε. Για να φτάσουμε στο αρχαίο θέατρο της Βεργίνας, περπατήσαμε περίπου 1 χιλιόμετρο. Ακριβώς από πάνω βρίσκεται και το Ανάκτορο. Και αυτό είναι το Ανάκτορο των Αιγών. Το Ανάκτορο των Αιγών είναι το μεγαλύτερο οικοδόμημα της κλασικής Ελλάδας που έχει έκταση περίπου 15.000 τετραγωνικά μέτρα και μαζί με το θέατρο χτίστηκαν από τον Φίλιππο ως μέρος ενός μεγάλου έργου. Η κατασκευή του ολοκληρώθηκε το 336 π.Χ. Τελειώσαμε τη βόλτα μας μέσα στο Ανάκτορο και τώρα φεύγουμε, πάμε προς τα κάτω να βρούμε το μουσείο. Πάμε προς τους βασιλικούς τάφους. Εδώ μέσα στο χωριό έχει και μαγαζάκια με σουβενίρ, εστιατόρια, ταβέρνες. Είναι ωραία. Μπαίνουμε στο Μουσείο των Βασιλικών Τάφων και πάμε να αγοράσουμε εισιτήρια. Είναι στα 8 ευρώ το άτομο και ισχύει για 2 μουσεία το εισιτήριο που θα σας δώσω. Για εδώ και το Πολυκεντρικό Μουσείο που είναι έξω από τη Βεργίνα και αριστερά. Έξω από τη Βεργίνα και αριστερά. Στο δρόμο προς Βέρεια. Okay. 16 ευρώ είναι η κάρτα. 2 εισιτήρια, έτσι. Ναι. Ωραία. Περάστε παρακαλώ την κάρτα. Οπότε το ένα εισιτήριο ισχύει και εδώ ναι, και εκεί. Okay. Και αν έχετε όρεξη και για περπάτημα μπορείτε να επισκεφτείτε και το Ανάκτορο. Πήγαμε ήδη εκεί. Α, τέλεια, από εκεί ξεκινήσατε. Ναι. Σας άρεσε? Ναι, πολύ. Μόλις έβγαλα εισιτήρια, το ένα εισιτήριο κόστισε 8 ευρώ και ισχύει για 2 μουσεία. Για αυτό τον χώρο που είμαστε τώρα και για ένα ακόμα μουσείο που είναι έξω από τη Βεργίνα. Πάμε να κάνουμε μια βολτίτσα εδώ στο πάρκο να δούμε τι έχει. Έχει αρκετό κόσμο εδώ, γιατί αυτό είναι και το πιο σημαντικό αξιοθέατο στη Βεργίνα. Εδώ είναι η είσοδος του τάφου. Εδώ θαύτηκε ο πατέρας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, Φίλιππος ο Δεύτερος. Πάμε να δούμε. Έλα να μπούμε στο μουσείο. Πάμε. Αλήθεια είναι. Είναι η πανοπλία και η ασπίδα του Φιλίππου.
αυτά ήταν τα όπλα του Φιλίππου. Αυτός είναι ο τάφος του Φίλιππου. Αυτό το κουτί λέγεται Λάρνακα και μέσα είναι τα οστά του Φιλίππου. Τελειώσαμε την περιήγησή μας στους μακεδονικούς τάφους. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το μουσείο. Περισσότερο μου άρεσε η πανοπλία και η ασπίδα του Φιλίππου και βέβαια η χρυσή λάρνακα με τα οστά του. Ήταν κάτι που έβλεπα σε φωτογραφίες και δεν είχα δει ποτέ από κοντά. Μπράβο, πολύ ωραίο μουσείο. Μου άρεσε. Αφού τελειώσαμε τη βόλτα μας στους βασιλικούς τάφους, τώρα μας μένει το Μουσείο των Αιγών. Πάμε! Είμαστε έξω από το Μουσείο των Αιγών και θα είναι το τελευταίο μουσείο που θα δούμε σήμερα. Τα εκθέματα του Μουσείου των Αιγών ήταν όλα ευρήματα από ανασκαφές που έγιναν στη Βεργίνα. Εκεί μέσα είδαμε όπλα, κοσμήματα, οικιακά είδη, αγγεία και διάφορα αγάλματα. Τελειώσαμε την περιήγησή μας και στο τελευταίο μας μουσείο και τώρα πάμε να σου δείξω ένα πολύ ωραίο μέρος. Ήρθε η ώρα για το φαγητό, αλλά σήμερα δεν θα καθίσουμε εδώ. Θα πάρουμε σουβλάκια πακέτο και θα πάμε για πικνίκ. Γεια σας, τι κάνετε? Γεια, καλά, εσείς? Πάμε τώρα να πάρω και το αναμνηστικό μου μαγνητάκι. Λοιπόν, θα πάρω αυτό και θα πάρω και ένα αστέρι, το αστέρι της Βεργίνας. Και αυτό είναι το μέρος που θα φάμε σήμερα. Θα κάνουμε πικνίκ. Πήραμε φαγητό σε πακέτο. Εγώ πήρα πίτα, σουβλάκι, κοτόπουλο και απ' όλα. Ο Δημήτρης πήρε πίτα, σουβλάκι, κοτόπουλο. Πήραμε επίσης μία χωριάτικη σαλάτα και πατάτες τηγανιτές. Καλή μας όρεξη! Μόλις έφαγα και επειδή στο τελευταίο μου βίντεο στη Καβάλα τα σχόλιά σας ήταν πάρα πολλά, αποφάσισα να απαντήσω μερικά τώρα. Ωραία, και θα πάω πρώτα στα σχόλια που έχουν κάνει οι μαθητές μας από την κοινότητα του Do You Speak Greek. Η Νέσλιχαν από την Τουρκία που λέει «Αγαπητή Αλεξάνδρα, είναι πάντα χαρά μου να παρακολουθώ τα βίντεο σου. Είμαι τόσο χαρούμενη που είσαι δασκάλα μου στα ελληνικά. Ελπίζω να σε δω πολύ σύντομα και εγώ ελπίζω να σε δω και στην Κωνσταντινούπολη και στην Χαλκιδική». Ο Γιουξέλ λέει «Είμαι από την Τουρκία, μαθαίνω ελληνικά, σας ευχαριστώ πολύ. Αν έρθεις στη Σμύρνη θα σε περιμένω». Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω που στηρίζεις την κοινότητα του Do You Speak Greek και είσαι μέλος του καναλιού μας και εννοείται πως αν έρθουμε στη Σμύρνη θα τα πούμε, θα πιούμε καφέ. Θα ήθελα πολύ να πάω στη Σμύρνη.
Ο Ράιαν, που επίσης είναι μέλος του καναλιού μας και θέλω να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ γιατί κάθε φορά μου γράφει σχόλια, λέει πολύ ωραία πόλη, δεν έχω πάει ποτέ εκεί. Γεια σου Ράιαν, ελπίζω να έχεις την ευκαιρία να πας σύντομα στην Βόρεια Ελλάδα γενικά, όχι μόνο στην Καβάλα. Σε περιμένουμε! Η Μαρία μας από το Κολοράντο μας λέει ότι αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Κάθε φορά που βλέπω τα βίντεο σου μαθαίνω κάτι νέο. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ πολύ και που βλέπεις τα βίντεό μου και που μαθαίνεις ελληνικά μαζί μου κάθε εβδομάδα. Ο Greece Newbies Live μου λέει κάθε φορά όταν βλέπω το βίντεό σας το λατρεύω. Μπράβο παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα σχόλια που κάνεις σε κάθε βίντεο. Σημαίνει πάρα πολλά για μένα. Και πριν τελειώσω θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στη Δήμα, στον Φρανθίσκο, στη Σιλβέν, στο Ζαν Φιλίπ, στον Γκράχαμ, Κορίνα, στη Μαριάννα, στο Γιώργο, για τα υπέροχα καφεδάκια που μας κεράσατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν θέλετε να στηρίξετε αυτό το κανάλι για να συνεχίσουμε να φτιάχνουμε βίντεο, το λιγότερο που μπορείς να κάνεις είναι εγγραφή, ένα σχόλιο και ένα like σε κάθε μας βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελευταία στάση αυτής της εκδρομής, οι περίφημες ανθισμένες ροδακινιές του νομού Ημαθίας. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε μας ένα like και γράψε μου ένα σχόλιο. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο πολύ με βοηθάνε τα σχόλιά σου. Θα απαντήσουμε στο επόμενο βίντεο. Αν δεν είσαι συνδρομητής, κάνε εγγραφή για να βλέπεις καινούρια μαθήματα ελληνικών κάθε Δευτέρα. Εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ, φιλάκια! Ο Φίλιππος όνειρα χτίζει με μαχαιριά. Στη σκιά του γιου του γεννιέται η φωτιά. Πατέρας των πολέμων μιας εποχής, στην μνήμη αιώνας φαντάζει αληθινής. Στη μάχη πολεμούν, διδάσκει ο πατέρας τους ήρωες που ζουν μέσα στην καρδιά του Αλέξανδρος Ανθή. Το πέρμα της ιστορίας χαράζει στη γη. Ο Φίλιππος όνειρα χτίζει με μαχαιριά.